θεωρούν ότι θα τα έχουν καλά με το 1 εκατομμύριο που είναι αεκτήδες στην Ελλάδα. Παραπάνω. Πόσο είναι? Πιστεύω 1,5. Έχετε κάνει απογραφή? Αλλά έτσι ακριβώς είναι. Και καταλήξαμε εδώ. Συμφωνώ το ότι δεν πρέπει κανένας Έλληνας πολίτης να πληρώνει ομάδα. Ναι. Προτείνεται ένα σημείο 0 στην όλη προσπάθεια. Δηλαδή, να βρούμε τα χρέη, να μας χαριστούν κάποια χρέη, γιατί αυτός ο διακανονισμός που προτείνεται... Όχι, δεν μιλάμε για να χαριστεί τίποτα. Αυτός ο διακανονισμός που προτείνεται του άρθρου 44... Το άρθρο 44 ισχύει για όλες τις εταιρείες, όχι για ποδοσφαιρικές. Ναι. Έχουν δικαίωμα όλες οι εταιρείες στην Ελλάδα να το κάνουν. Ναι. 60% των πιστωτών, αν αποδεχθεί ότι να μειώσουν τα χρήματα που απαιτούν από την εταιρεία, αναγκαστικά όλοι οι πιστωτές πρέπει να ακολουθήσουν. Ναι. Δεν είναι καμία χάρη, είναι νόμος. Τα άλλα, τα δυσθεώρατα χρέη που έχετε ανακαλύψει, τις τρύπες που έχετε ανακαλύψει, πρέπει να πληρώσουμε. Πρέπει να τα πληρώσετε. Ναι. Που απλώς θα πρέπει να κάνετε τι, διακανονισμούς, υποσχέσεις, καλό μπάτζετ, καλή πολιτική και να βοηθήσει πολύ και ο κόσμος. Δεν γίνεται χωρίς τη βοήθεια του κόσμου. Από όλες τις πλευρές. Εννοείται να έχετε στο γήπεδο να παίρνει εισιτήρια η ομάδα για να... Από όλες τις πλευρές, είναι πάρα πολλά. Ναι. Είναι πάρα πολλά. Πρόγραμμα τετραετίας είναι αυτό, 8ετίας, 10ετίας, τι πρόγραμμα είναι? Έχουμε κάνει ένα πρόγραμμα το οποίο είναι για κάποια χρόνια. Δεν πάμε στην τύχη. Για πόσα χρόνια? Είναι για τα επόμενα 5 χρόνια. Απλά αλλάξανε τα πράγματα. Και μετά η ΑΕΚ θα βγάζει λεφτά? Ναι, θεωρούμε ότι η ΑΕΚ μπορεί. Πριν βρούμε αυτά τα χρέη, ήμασταν σίγουροι. Ναι. Τώρα, αν υπάρξει, σας είπα, όλη αυτή η συνεργασία και η βοήθεια του κόσμου, υπάρχει πιθανότητα. Η ΑΕΚ να σωθεί. Οι πιθανότητες δεν είναι υπέρ μας. Δεν θα στοιχηματίζετε δηλαδή υπέρ σας? Θα στοιχημάτιζε γιατί πιστεύω στον εαυτό μου και είμαι αισιόδοξος. Αλλά εσείς όχι. Δεν θα στοιχηματίζετε, άμα τα ξέρατε. Και μετά θα βγάλετε λεφτά από την ΑΕΚ? Θα βγάλουμε λεφτά. Ναι, μετά την 5ετία. Θα βγάλουμε λεφτά από την ΑΕΚ ή θα βγάλει λεφτά η ΑΕΚ? Θα είναι κερδοφόρος επιχείρηση. Ναι, θα είναι κερδοφόρος, άρα ο Νικολαίδης που θα είναι μεγαλομέτωχος και πρόεδρος θα βγάζει λεφτά από την ΑΕΚ. Δεν θα είναι μεγαλομέτωχος κανείς. Λεφτά από την ΑΕΚ κανείς δεν θα βγάλει. Δεν βάζουν λεφτά για να πάρουν λεφτά πίσω. Γιατί πώς το εξασφαλίζετε αυτό εσείς? Μα έτσι είναι. Βάζουμε χρήματα για να βοηθήσουμε την ΑΕΚ. Ναι, αλλά όταν πια γίνει κερδοφόρα επιχείρηση η ΑΕΚ. Και θέλει κάποιος να αποχωρήσει και να πουλήσει τις μετοχές του, μπορεί να το κάνει. Ναι. Δεν παίρνουμε αυτή τη λογική ότι θα βγάλουμε κέρδη. Μακάρι να βγάζουμε κέρδη να φτιάχνουμε πράγματα. Να φτιάχνουμε γήπεδα, να δίνουμε χρήματα στις ακαδημίες. Δηλαδή μου λέτε ότι ξεκινάτε, είστε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχετε λίγα παραπάνω λεφτά από τους υπόλοιπους και λέτε να τα διαθέσω. Να προσπαθήσουμε για να σώσουμε την ομάδα μας. Αυτό ακριβώς. Γιατί? Έτσι. Γιατί θεωρούμε ότι έχουμε ηθική υποχρέωση. Και αγαπάμε πολύ αυτή την ομάδα. Για τίποτα άλλο. Και η ΕΝΙΚ δεν σας πιστεύει? Μα σημασία έχει να κάτσουμε να μιλήσουμε με την ΕΝΙΚ. Για να καταλάβετε αν δεν σας πιστεύει. Δεν έχει σημασία πιστεύει ή όχι. Ναι. Ούτε να μας εμπιστευτεί ή όχι. Να εμπιστευτεί τι? Από την νέα κυβέρνηση τι περιμένετε? Πιστεύετε ότι πρέπει να κάνει κάτι? Να βάλει σε μια τάξη τα πράγματα. Δηλαδή, στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Σε ό,τι αφορά την ΑΕΚ να κάνει τι δηλαδή? Αφορά όλες τις ομάδες. Να υπάρχει έλεγχος. Στην Ισπανία, παραδείγματος χάρη, δεν ξεκινάει καμία ομάδα στο πρωτάθλημα αν μέχρι μια συγκεκριμένη ημερομηνία το καλοκαίρι δεν έχει αποδεικτικό ότι έχει εξοπλίσει τους πάντες. Ναι. Αν χρωστάει, δεν ξεκινάει. Ξεκινάει στη δεύτερη ή στην τρίτη εθνική ανάλογα με τα χρέη. Και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Ναι, αυτές είναι και οι υποχρεώσεις της UEFA, δεν είναι? Τώρα, καλά που υπάρχει και μια UEFA, ναι, και αναγκαστικά θα μπει σε μια τάξη και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ναι. Αλλά χωρίς την συνδρομή του κράτους, όχι. Ναι. Όχι ανοχές. Η Φιωρεντίνα έχασε την Α' εθνική στην Ιταλία. Η Φιωρεντίνα, αυτό φοβόμαστε. Για την ΑΕΚ αυτό φοβόμαστε. Ήταν στην Α' εθνική και έπεσε στην τέταρτη. Αυτό θα γινόταν ποτέ στην Ελλάδα. Μπορεί να γίνει τώρα όμως. Γιατί υπάρχει και η UEFA και εκεί πλέον δεν μπορεί να παίξει. Τα παιχνίδια των πολιτικών με τους παράγοντες δεν μπορούν να έχουν συνέχεια. Κάτι θα βρουν να κάνουν. Αλλά γι' αυτό σας είπα ότι θέλει και τη συνδρομή της πολιτείας. Ναι. Να ελέγχουν τα πράγματα. Να μπορεί αυτός που... Υπάρχουν νόμοι που είναι πολύ καλοί. Πολύ καλοί. Το ότι παραδείγματος χάρη πρέπει να υπάρχει η μετοχή να ανήκουν σε φυσικό πρόσωπο. Που δεν είναι όλες οι μετοχές έτσι. Σας λέω, υπάρχουν και άλλοι νόμοι και για τη βία πολύ καλοί νόμοι. Δεν εφαρμόζονται. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι δεν εφαρμόζονται. Ποιο είναι το όνειρό σας για την ΑΕΚ? Να γίνει ανταγωνιστική ομάδα στην Ευρώπη.
Στην Ευρώπη. Ναι. Δεν επιζεί καμία ομάδα στην Ελλάδα, αν σκέφτεται, μεγάλη ομάδα, αν σκέφτεται το περιφερειακό μας πρωτάθλημα που είναι της Ελλάδας. Το τοπικό πρωτάθλημα. Ναι. Πρέπει να σκέφτεται το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Μόνο έτσι καταξιώνεται και βγάζει κέρδη. Για να βγάλει έσοδα εννοείται από τους μεγάλους αγώνες. Βέβαια, η ΑΕΚ τα μισά της έσοδα είναι το Champions League. Ναι. Τα οποία που πήγανε, τα έσοδα. Ας μην μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα, σας είπα τώρα. Πάντως όχι στην ΑΕΚ. Δεν ξέρω, δεν θέλω να σας πω. Γενικά μιλάτε. Ναι. Και για πέρσι που πήγανε Ναι, έσοδα ναι, της ναι, ΑΕΚ. ναι. Νομίζω ότι δεν πήγανε εκεί που θα έπρεπε. Ναι. Αλλά αν δεν έχεις όραμα να γίνεις ανταγωνιστική ομάδα στην Ευρώπη, δεν έχεις μέλλον. Αυτή η κακή κατάσταση που υπάρχει σήμερα είναι οι 5 πρόεδροι που έφτιαξαν, οι 3 πρόεδροι και ουδής άλλος. Και η πολιτεία. Οι παίχτες. Όχι. Όχι. Οι παίκτες γιατί. Μήπως υπήρχε μια ανοχή όπου βοηθούσε στη διόνυση αυτής της κατάστασης. Όχι. Καμία συμμετοχή οι παίκτες. Οι προπονητές. Οι διαιτητές. Καμία. Δεν φταίνε πουθενά. Καλά, οι διαιτητές ήταν σε άλλα Όχι, ζητήματα. δεν φταίνε οι ίδιοι. Ναι. Πειρασμός είναι. Αν υπάρχει κάποιος που σου δίνει χρήματα. Φαντάζομαι ότι και στην Ισπανία μπορεί να υπάρχει κάποιος να σου δώσει χρήματα. Αλλά είναι λίγο αυστηρή και η έλεγχη και η κριτική του κόσμου και η κριτική των μέσων. Είναι αυτό που είπατε πριν. Ναι. Παράγοντες και η πολιτεία. Ή ήτανε. Θέλω να πιστεύω ότι λίγο αλλάξαν τα πράγματα τελευταία. Θα μου επιτρέψετε να κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, το τελευταίο της εκπομπής, και αμέσως μετά θέλω να μου δώσετε ένα χρονοδιάγραμμα των κινήσεών σας σε σχέση με την ΑΕΚ. Δηλαδή, πότε κάνετε τι. Λοιπόν, διαφημίσεις και σε 3 λεπτά επιστρέφουμε. Οι αγωνιστές αυτό το βράδυ εκπέμπουν από την Ισπανία, από τη Μαδρίτη, από το σπίτι του Ντέμι Νικολαίδη, της Δέσποινας Βανδύ και της μικρής Μελίνας. Κοιμάται τέτοια ώρα, Μελίνα, βεβαίως. Σίγουρα. Και δεν ενδιαφέρεται ακόμα για τίποτα. Θέλω να μου δώσετε ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα των κινήσεών σας τις επόμενες μέρες. Θα ζητήσουμε αύριο συνάντηση με τους μετόχους της ΑΕΚ, τον Πέτρο Στάθη, την ΕΝΙΚ και την ΕΤΜΕΝΤ. Θα συναντηθούμε άμεσα μέσα στη βδομάδα για να τους προτείνουμε λύση για την ΑΕΚ. Αυτό είναι το πρώτο που θα κάνουμε. Αν πουν όχι, Αν πουν όχι στη συνάντηση, μου φαίνεται παράλογο. Πάνε να πει ότι δεν ενδιαφέρονται για την ομάδα. Χωρίς μια δικαιολογία ότι ενδιαφέρεται κάποιος άλλος. Μακάρι να βρεθεί κάποιος άλλος. Τι να σου πω, δεν θέλω να το πιστεύω αυτό. θεωρείτε σίγουρο δηλαδή ότι θα κάνετε μια συνάντηση μαζί τους? Μα υπάρχει κοινό συμφέρον. Για ποιο λόγο να πούν όχι. Ναι. Θα βρεθείτε δηλαδή γύρω από ένα στρογγυλό τραπέζι και θα καταθέσετε εσείς σε αυτούς την πρόταση σωτηρίας της ΑΕΚ. Ναι, μετά από αυτά τα χρήματα που βρήκαμε, πλέον έχουμε αλλάξει τα πλάνα μας. Δηλαδή στα πλάνα σωτηρίας είστε εσείς και οι φίλοι σας επιχειρηματίες ή είναι και... Όχι, είμαστε όλοι μαζί, οι ίδιοι. και η ΕΝΙΚ μέσα δηλαδή? Η ΕΝΙΚ όχι. Όταν